Οι θεατές παραλυρούν. Παραλυρούν οι θεατές του αγώνα. Και ο αγώνας συνεχίζεται. Μακρυγιώργος, Μακρυπούλια. Δώσ' την μπάλα στο Beckenbauer. Εκπληκτικό, είναι ένα δεκάλεπτο, κάνει βόλτες μέσα στο γήπεδο. Βλέπετε, παίρνει θέση. Ετοιμάζεται. Ναι, νάτος. Την ακούμπησε. Και τώρα πάλι βόλτες κάνα δεκάλεπτο. Αυτό είναι. Ναι. Εδώ η μπάλα είναι εκεί. Ο Θεός είναι εδώ. Αυτό είναι. Μάλιστα. Μέσα στις φάσεις όλες. Μέσα σε όλες τις φάσεις. Νάτος.